Συγκλονιστική είναι η μαρτυρία κατοίκου της Καλλιράχης για το πώς ξεκίνησε η φωτιά, αλλά και την ανταπόκριση όλων των υπηρεσιών, των κατοίκων ακόμη και των τουριστών. Ένα μπλε μοτοκρός κατέβαινε σαν αέρας από τον τόπο της φωτιάς, εξηγεί ενισχύοντας τους φόβους για εμπρισμό. Μαρακός Ευάγγελος, στην Καλλιράχη Θάσο είμαι. Θα δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια την αστυνομία, την περιοριστική και το νοσταθείο που φτάσαν άμεσα, αλλά περιμένουμε τα αεροπλάνα. Εκεί βασιζόμαστε γιατί η φωτιά εκεί που βρίσκεται αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να πατήσει άνθρωπο. 90% ξεκινάει από σκουπίδια. Έτσι το βλέπω εγώ, δεν ξέρω τίποτα άλλο να πω. Μια μηχανή κατέβηκε motocross μπλε με χίλια, από ό,τι είπε ένας κτηνοτρόφος. Ούτε αριθμό πήρε, ούτε τίποτα. Από πού κατέβηκε? Από την Κυριακή. Γνωστός από το χωριό, άγνωστος? Δεν γνωρίζει κανένας τίποτα. Ο κτηνοτρόφος με λέει αέρας, ήταν πέρασε με... Φοβόστε δηλαδή εντρισμό? Εγώ νομίζω και ναι. Σας ξυπνούν μνήμες από το παρελθόν? Πάντα. Πάντα. Είχε ναι. Καεί τότε μεγάλο μέρος του νησιού? Τότε είχε καεί το νησί μας ολόκληρο. Τι άλλο παραπάνω. Και το 85 και μετά. Και τώρα βλέπουμε ένα φαινόμενο που έρχεται ξανά στα πόδια μας. Ό,τι δηλαδή έγινε αναδάσεις, θα τη χάσουμε. Εσείς πώς το αντιληφθήκατε, τι ακριβώς καταλάβατε και τι ώρα? Είδαμε ένα καπνό που έγινε απάνω από το βουνό. Και λέμε κάτι γίνεται εδώ. Και κατευθείαν, ξαναμετά δεν θα πούμε, στην πλατεία του χωριού μας είμαστε. Είναι σε μεγάλη απόσταση το χωριό, τη βλέπουμε από την κορφή. Όχι, δεν είναι μεγάλη απόσταση, αλλά δεν μπορεί να πάει ούτε αυτοκίνητο και άνθρωπος ακόμα δεν μπορεί να πει μέσα. Τώρα κινήθηκαν οι χωριανοί, θα ανέβουν να τις σβήσουν, τι θα κάνουν? Είναι ο πολιτικός σύλλογος όλος όρθιος και οι τουρίστες που βρίσκονται εδώ συγχαρητήρια ήρθαν ντυμένοι που φόλαξα εγώ με το φωνή, πήρα το θάρρος και το είπα και κατεβήκαν εδώ στην πλατεία και πηγαίνουν να βοηθήσουν. Ναι. Άλλο τίποτα. Εγώ λέω συγχαρητήρια στις υπηρεσίες που ήταν τόσο άμεσα και ο Δήμος. Πολλά συγχαρητήρια, τίποτα. Το χωριό υπάρχει ένας άνθρωπος, θα εκενωθεί ή όχι? Ακόμα είναι νωρίς για να το πούμε αυτό. Είναι νωρίς. Παρούσα στις προσπάθειες κατάσβεσης όμως ήταν και η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, κυρία Μανατίδου, που παραθέριζε στο νησί και ειδοποιήθηκε από τα τοπικά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ για τα δυσάρεστα νέα. Είμαστε στην Καλλιράχη, με τη μάχη του ΣΥΡΙΖΑ, με ένα τυπουργιά, η οποία είναι ανεξέλεγκτη, είναι εδώ στο πληθυσμιστικό σώμα, είναι κατοχή στο χώρο. Θα πρέπει να αποφανθούν οι αρχές, αν ήταν εντυπώ ή αν ήταν ένα μάτι γεγονός. Παρ' όλα αυτά όμως θέλουμε να ζητήσουμε την προσωπική ότι θα πρέπει να ισχυροποιηθούν οι δημοσιογραφίες για να διασωθεί ο δημόσιος περιβάλλον. Πάρα πολύ σημαντικό γιατί παραμείνουν οι ζωντανοί και οι τοπικές κοινωνίες και οι οικίες κοινωνίες.